Όλα τους είδα. Τόσοι πολλοί. Το τροπάριο που λένε. Λοιπόν, να γνωρίσω καταρχήν την προπονήτρια, η Σοφία Σιούρη. Ναι. Παιδιά, εγώ δεν πατάω εδώ πάνω, συγγνώμη, αλλά βουλιάζει το τακούνι. Έρχομαι από εδώ. Σοφία μου, κούκλα. Έτσι πηγαίνω στο μάθημα, τέτοια ομορφιά, μαλλιά, βλέπω. Περίπου. Κραγιόν, φανταστικό. Μπράβο σου, κούκλα, έτοιμη για φωτογράφηση είσαι. Είσαι η προπονήτρια. Ναι, είμαι προπονήτρια. Εσύ από πόσο χρόνο ασχολείσαι με το τάικβοντο και γιατί? Ξεκίνησα στα 10. Ναι. Παιδάκι, σε βάλαν οι γονείς σου ή εσύ το διάλεξες? Το διάλεξε ο μπαμπάς μου. Ο μπαμπάς σου Ήθελε να βάλει το κορίτσι σου τάικβοντο? Ήθελε να μάθω αυτοάμυνα. Ο μπαμπάς μου ήθελε να μάθω να χορεύω και να δέρνω. Και τελικά τα κατάφερα και τα δύο. Σου. Ναι. Και χορεύεις και δέρνεις? Ναι, έχω τελειώσει και χορό. Αυτό που μαθαίνει κανείς είναι αυτοάμυνας. Μην πάμε στα παιδιά που εντάξει είναι πιο πρώτο στάδιο. Ισχύει πραγματικά, δηλαδή όταν λέμε αυτοάμυνα, δηλαδή αν μου επιτεθεί κάποιος, μπορώ απλά, θα σου το πω, να τη βγάλω καθαρή? Ναι, χρησιμοποιείς τη δύναμη του αντιπάλου εναντίον του. Όσο πιο δυνατός είναι ο αντίπαλος, τόσο πιο αποτελεσματική είναι η αυτοάμυνα. Πώς γίνεται αυτό? Υπάρχουν ειδικές τεχνικές, γι' αυτό υπάρχουν και οι πολεμικές τέχνες. Ναι, ρε παιδί μου, αλλά ο πιο δυνατός ούτως ή άλλως, αν σε πιάσει, χρησιμοποιείς τη δύναμή του. Είναι τα νάλια τα χέρια του. Εσύ τι να κάνεις κοριτσάκι πράγμα? Δημιουργείς μοχλούς, ούτως ή άλλως και οι Κορεάτες, οι Ασιάτες, όλοι είναι μικρόσωμοι. Γι' αυτό οι πολεμικές τέχνες δεν είναι για τους μεγαλόσωμους, είναι για τους μικρόσωμους. Όσο πιο μικρόσωμος και πιο αδύναμος φαίνεται κάποιος, τόσο πιο ικανός είναι για τις πολεμικές τέχνες. Αυτό τώρα είναι ένα γκρουπ? Ναι, είναι μία ομάδα, είναι η demo team. Είναι μία ομάδα, ναι. Βλέπω διάφορες ηλικίες όμως. Ναι, ξεκινάνε, σημασία έχει το επίπεδο. Δεν παίζει ρόλο η ηλικία. Όλοι έχουν το ίδιο επίπεδο, είναι όλοι μαύρες ζώνες. Μαύρες ζώνες, ναι. Αυτό που ακούγαμε παλιά που βλέπαμε τις περιβόητες ταινίες, μαύρη ζώνη του καράτε που λέγανε γι' αυτό. Μαύρη ζώνη. Ναι, μαύρες ζώνες. Μάλιστα. Λοιπόν, τι θα μας δείξετε? Θα σας δείξουμε κάποια επίδειξη που έχει μέσα αυτοάμυνες, ελακτίσματα και διάφορες κινήσεις οι οποίες έχουν δουλέψει τα παιδιά ειδικά για σας. Τα κορίτσια μπαίνουν το ίδιο εύκολα σε ένα τέτοιο πρόγραμμα να ξεκινήσουν όπως τα αγόρια? Τα κορίτσια είναι πιο δυναμικά τελικά. Τι λες τώρα, για να Οι γυναίκες είναι το δυνατό φύλλο. Μ' αρέσεις. Για να σας δω. Λοιπόν.
Μπράβο. Τσαριώτη! Θέσεις! Στις αρχικές να χαιρετήσουμε. Θέσεις! Κάτσα κι εγώ εκεί και δεν έκανα. Λέω για να δω τι άλλο γίνεται. Πάρα πολύ εντυπωσιακά αυτά που κάνει και πραγματικά μου κάνει εντύπωση που μπορούν και αντιδρούν και συμμετέχουν το ίδιο είτε μικρότερα παιδάκια είτε μεγαλύτερα παιδιά. Ξεκινάνε από 3,5 ετών προπόνηση. Τα περισσότερα έχουν ξεκινήσει 3,5 ετών. Να σε ρωτήσω κάτι. Πόσο καιρό χρειάζεται κανείς για να φτάσει σε ένα επίπεδο καλό που πραγματικά να μπορεί να προστατεύσει τον εαυτό του? Αν είναι ενήλικας, μπορεί μέσα σε ένα χρόνο να μάθει βασική αυτοάμυνα. Αν είναι παιδί? Αν είναι παιδί, ξεκινάνε γύρω στα 3,5 με 4 ετών και στα 8 είναι έτοιμα να μπορούμε να αντιμετωπίσουμε. Δηλαδή, παράδειγμα τώρα, εγώ έχω 3 παιδιά, φέρνουν τα 3 μου παιδιά. Μαθαίνουνε. Κάνουν, περνάνε 2-3 χρόνια. Και μετά εγώ βγαίνω έξω και έχω τους προσωπικούς μου bodyguard, τα κορίτσια και τα κόρη μου. Βέβαια. Και όντως θα αισθάνομαι ασφαλής για μένα και για αυτά. Βέβαια. Υπάρχουν πολλά παιδάκια που μπορούν και αντιμετωπίζουν οποιοδήποτε κίνδυνο. Ειδικά στο σχολείο τώρα που είναι αρκετά βία τα πράγματα, τα παιδιά μπορούν και αντιμετωπίζουν οποιοδήποτε κίνδυνο. Από την άλλη, αποκτούν μια σοβαρότητα, μια αυτοσυγκέντρωση και μια πειθαρχία που σίγουρα είναι αποτρεπτικός παράγοντας για κάποιο άλλο παιδάκι να τα χτυπήσει. Και αυτό είναι το σημαντικό στις πολεμικές τέχνες. Ότι αποκτούν μια ισχυρή προσωπικότητα τα παιδιά. Μέσα από την πολεμική τέχνη αναγνωρίζουν δυνατότητες και ικανότητες που δεν τα έχουν αναγνωρίσει τα ίδια. Τα κοριτσάκια, ξαναρωτάω εγώ γιατί με ενδιαφέρει, εμένα πιο πολύ για τα κορίτσια, γιατί είναι λίγο εκτός της φύσης τους. Πότε προσαρμόζονται και δεν ντρέπονται, δεν νιώθουν άβολα ότι τώρα εδώ υπάρχουν και αγόρια και εγώ μπορώ να το κάνω? Ένα αγόρι, εντάξει, μπορεί να ρίξει κλωτσιά, λέω εγώ τώρα. Τα κορίτσια πάντα έρχονται, μικρά κορίτσια μιλάω, Ναι. έχουν από τη φύση τους λίγο αυτό το λίγο πιο νιάου. Ναι, τα κορίτσια σε γενικές γραμμές μέχρι κάποια ηλικία, μέχρι την προεφηβεία, έχουν ακριβώς τις ίδιες αντιδράσεις με τα αγοράκια. Που σημαίνει ότι ένα κοριτσάκι 6 χρονών μπορεί να είναι πιο δυναμικό από ένα αγοράκι. Δεν εξαρτάται από το φύλο του μέχρι την ηλικία της προεφηβείας. Οι αλλαγές έρχονται μετά, από την ηλικία που αρχίζουν και μεγαλώνουν τα παιδιά. Μάλιστα. Για πες μου λίγο, πού μπορεί να σας βρει κανείς, ποια είναι? Είμαστε ο αθλητικός όμιλος Ποσειδών Περιστερίου και βρισκόμαστε Κωνσταντινούπολης 143 στο Περιστέρι. Μάλιστα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τα παιδιά και εσένα για τη σημερινή σας αυτή εμφάνιση. Σας ευχαριστούμε Μπράβο πάρα πολύ. Ήσασταν πολύ ωραίοι παιδιά, συγχαρητήρια. Μπράβο σας. Ευχαριστούμε.